και πέφτει στο μάτι μου και θα δει και το γραφείο μου. Πέφτει με το μάτι μου. Σε ένα giveaway του Rubik που είχα πάρει τα Χριστούγεννα δώρο από το κάπου. Και είναι κύβας του Rubik μπρελόκ. Μπορεί να το βάλεις στα κλειδιά σου, μπορεί να το βάλεις στην τσάντα του σχολείου, στην τσάντα που θέλεις. Είναι μπρελόκ. Βλέπετε? Είναι μπρελόκ. Εγώ όμως δεν το βάζω πουθενά, το έχω εδώ και παίζω. Όσοι έχουν νεύρα και δεν το κάνουν να ξεσπάσουν, είναι το καλύτερο γιατί το έχω δοκιμάσει με νεύρα. Το μπερδεύεις και εσύ το ξεμπερδεύεις. Εγώ το ξεμπέρδεψα. Όχι πολύ, αυτό για μένα δεν έκανε πολύ. Αν κάνεις κάνει πάρα πολύ, να το ξεμπερδέψεις εμένα τίποτα. Τίποτα, ούτε πάρα πολύ μου πήρα. Εσείς θα βοηθήσετε like και να ψηφίσετε αν σας άρεσε το βίντεο, να κάνω και άλλα βίντεο και να μου κάνετε πολλά